για τοποθέτηση και από εσάς. Επειδή είναι αρκετά αυτά που θέλω να πω με λόγια και δεν μπορώ, θα μου επιτρέψετε να δείξω κάποιες φωτογραφίες απέναντι στην εικονική πραγματικότητα του Δημάρχου και του Υπουργού Περιβάλλοντας. Θα ήθελα να σας δείξω αυτό το σχολείο το οποίο. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Πώς δεν φαίνεται, κύριε Υπουργέ. Δεν φαίνεται μόλι τώρα, ναι. Ναι, τέως αναπληρωτής υπουργός περιβάλλοντος. Εν πάση περιπτώσει, αν είσαι υπουργός, αυτό σου μένει. Αυτό το σχολείο είναι από αμίαντο, ξέρετε, και αυτό το σχολείο βρίσκεται απέναντι από αυτό το δημαρχιακό μέγαρο. Αντίστοιχο σχολείο βρίσκεται από αμίαντο, βρίσκεται απέναντι από το μέγαρο μουσικής. Βλέπουμε πάρα πολλά τέτοια σχολεία να βρίσκονται απέναντι από μέγαρα στη Θεσσαλονίκη και γι' αυτό θέλουμε μια διαφορετική κουλτούρα, νοοτροπία και εστίαση στα πραγματικά προβλήματα αυτού του τόπου. Και θα κλείσω λέγοντας ότι θέλουμε έναν Δήμο επενδυτή, αλλά κόντρα στα μνημόνια. Θέλουμε να επενδύσουμε στον πολιτισμό, γιατί ο πολιτισμός είναι και πηγή εσόδων, αλλά είναι συγχρόνως και ένας τρόπος για να συνυπάρξουμε. Θέλουμε να επενδύσουμε στην αλληλεγγύη, γιατί υπάρχει αλληλέγγυα, οικονομία, όλα τα κινήματα, τα δυνατά, τα δυναμικά, τα οποία πρέπει να δούνε δρόμο προς την εξουσία, να μην έχουν όχι μόνο λόγο, αλλά να έχουν και ρόλο στο Δήμο. Θέλουμε επένδυση στην οικολογία, άρα στην οικονομία, και κυρίως θέλουμε επένδυση στη δημοκρατία. Γιατί η δημοκρατία και η αλληλεγγύη είναι τα πραγματικά αντίδοτα στο φασισμό. Και αν ανάμεσά μας σήμερα αποκαλύφθηκε ένας πραγματικός φασίστας, είναι γιατί εμείς οι υπόλοιποι δεν μπορέσαμε να πείσουμε με τη δημοκρατία και την αλληλεγγύη. Και επειδή εμείς δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμα αυτό που λέμε, ότι η πόλη είμαστε εμείς, οι άνθρωποι, και όποιο και να είναι το ερώτημα, η απάντηση είναι πάντοτε οι άνθρωποι. Δεν το είπα εγώ, το έχει πει ο Αντρέ Μπρετόν, αλλά το ενστερνιζόμαστε και γι' αυτό λέμε ότι χρειαζόμαστε συμμετοχή. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε.